Did you forget who I am? I am a Prime. I do not take orders from you. Όλοι γνωρίζουμε τον Optimus Prime. Αλλά η λέξη Prime τι συμβολίζει? Υπήρχαν κι άλλοι Prime? Η πολύ απλή απάντηση είναι πως ναι, υπήρχαν. Τι σημαίνει όμως όταν ένας χαρακτήρας Transformers είναι Prime? Prime είναι μια κατάταξη με την υψηλότερη διάκριση σε όλα τα universes των Transformers. Συνήθως χρησιμοποιείται ως ταυτοποίηση για τον αρχηγό των Autobots, κάτι που απονέμεται συνήθως σε εκείνους που φέρουν το Matrix της ηγεσίας μέσα τους, το οποίο προέρχεται αναδρομικά από τον Primus, τον δημιουργό των Transformers. Στα universes των Transformers που μιλάνε ιαπωνικά, η αντίστοιχη βαθμίδα λέγεται Convoy. Και τώρα που μάθαμε τι εστί η λέξη Prime, πάμε να δούμε και τους πρώτους Prime επιγραμματικά, μιας και η σύνθεσή τους αλλάζει στα διάφορα universes των Transformers. Η πρώτη πλήρη σύνθεση των 13 Primes αποκαλύφθηκε στο βιβλίο Transformers The Covenant of Primus, το οποίο υποτίθεται γράφτηκε από τον Alpha Trion για το γήινο κοινό, εμάς δηλαδή, για να μας βοηθήσει να μάθουμε καλύτερα τους γαλαξιακούς μας γείτονες. Πάμε να τους γνωρίσουμε λοιπόν. Νούμερο 1. Prima. Ο Prima ή αλλιώς Prima Prime, ναι, ξέρω, ακούγεται κάπως, ήταν το πρώτο Transformer. Δημιουργήθηκε από τον Primus, διορίστηκε πολεμιστής του φωτός και του δόθηκε το θρυλικό ξύφος Star Saber μαζί με το Matrix της ηγεσίας. Επιλέχτηκε να οδηγήσει τους 13 Prime ενάντια στον αιώνιο εχθρό τους Unicron και μετέπειτα έγιναν οι διαχειριστές της πλανητικής μορφής του Primus, Cybertron. Νούμερο 2. Vector Prime. Ο άρχοντας του χρόνου και του χώρου, τον οποίο μπορούσε να χειριστεί μέσω του τεχνούργημά του Blades of Time. Ο Vector Prime είναι πολύ ισχυρός και μπορεί να παραμορφώσει τόσο τον χώρο όσο και τον χρόνο, αν και η υπερβολική χρήση αυτής της δύναμης μπορεί να τον αποδυναμώσει σοβαρά. Οι δυνάμεις του επιτρέπουν να διασχίζει το πολυσύμπαν κατά βούληση, επιτρέποντάς του να παρακολουθεί και να καταγράφει γεγονότα σε ένα αμέτρητο αριθμό πραγματικοτήτων. Wow! Νούμερο 3. Alpha Trion. Κάτοχος του τεχνουργήματος Quill, το οποίο χρησιμοποιεί για να καταγράψει το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον του Cybertron, μέρος του ρόλου του ως αρχιοφύλακας των Primes. Ήταν ένα από τα πιο σοφά Autobots και ο μέντορας του Optimus Prime. Επίσης, το γνωρίσαμε και είδαμε πολλές φορές σε διάφορα επεισόδια της σειράς των Transformers του 1984. Νούμερο 4. Solus Prime. Ήταν η πρώτη θηλυκή Cybertronian, βασικός τεχνίτης και δημιουργός πολλών από τα όπλα των Primes μέσω της χρήσης του απίστευτου σφυριού της που λέγονταν Forge. Ίσως να το έχετε ακουστά και σαν Forge of Solus Prime. Ήταν αρκετά αγαπητή μεταξύ των φίλων της τόσο για τις ικανότητές της να δημιουργεί σχεδόν οποιαδήποτε συσκευή χρειάζονται, όσο και για την ευφυΐα και την θετική υποστηρικτική της προσωπικότητα. Αν έχει κάποιο ελάττωμα, είναι ο άγριος και θυμωμένος χαρακτήρας της που φουντώνει γρήγορα σε οποιοδήποτε σημάδι αδικίας. Γι' αυτό παιδιά, όχι πολλά με τη Solus Prime. Νούμερο 5. Micronus Prime. Ήταν η συνείδηση των 13 και το πρώτο Minicon. Παρόλο που είναι το μικρότερο μέλος αυτής της αξιοσέβαστης ομάδας, διαθέτει απεριόριστα αποθέματα ενέργειας και έξυπνο μυαλό που του επιτρέπουν να προβλέψει τις ενέργειες των αδελφών του πριν καν ξέρουν τι πρόκειται να κάνουν. Τα τελευταία χρόνια ο Micronus Prime έχει αποσυρθεί στο βασίλειο των Primes, όπου υπηρέτησε προσωρινά ως μέντορας και πνευματικός οδηγός του Optimus Prime.
Νούμερο 6. Alchemist Prime. Ο Alchemist Prime προέκυψε από τον Primus με μια βαθιά σύνδεση με τα στοιχεία και μεταξύ των 13 οι δυνάμεις του διασχίζουν τη γραμμή μεταξύ επιστήμης και μυστικισμού. Έχει ένα προσωπικό τεχνούργημα που λέγεται Lenses, το οποίο είναι μόνιμα κολλημένο στα μάτια του και του επιτρέπει να αντιλαμβάνεται τους φυσικούς και πνευματικούς κύκλους του σύμπαντος. Θεωρεί πως είναι ένας απλός μαθητής του φυσικού κόσμου και οι φήμες λένε πως ακόμη περπατεί στο Cybertron μεταφιεσμένος σαν ένας ταπεινός barman. Νούμερο 7. Nexus Prime. Ήταν το πρώτο combiner που συχνά συνδεόταν με το Rarefied Energon, το οποίο ήταν το βασικό υλικό όλης της ζωής των Transformers. Μπορούσε να συγχωνεύσει οποιαδήποτε ρομπότ σε νέες συνδυασμένες μορφές κατά βούληση ή να χωρίσει τον εαυτό του σε πολλαπλά ανεξάρτητα στοιχεία. Όταν στεκόταν μόνος του, το σώμα του φαινόταν να μετατοπίζεται ή να επικαλύπτεται από διαρκώς μεταβαλλόμενες μορφές και συνδυασμούς που μπορούσε να πάρει. Ισχυρός, περήφανος και συχνά απρόβλεπτος, ακόμη και για εκείνους που το γνώριζαν καλά, είχε όμως πολύ χιούμορ και κάποιες φορές έκανε φάρσες. Ακούγεται ωραίος τύπος ο Nexus Prime, πιθανόν να έκανα παρέα μαζί του. Νούμερο 8. Onyx Prime. Ο πρώτος Cybertronian με μορφή θηρίου. Ένα πρωτόγονο και πνευματικό όν που μπορούσε να δει άλλους χρόνους, μέρη, ψυχές, ακόμη και τη μεταθάνατον ζωή μέσω του τριπρόσωπου Triptych Mask. Του δόθηκε από τον Primus τον ίδιο, με την πάνω μάσκα που λέγεται Farsight μπορούσε να δει οράματα άλλων τόπων και εποχών. Η μεσαία μάσκα, η οποία λέγεται Predator, του έδινε άμεση εικόνα για οποιοδήποτε πλάσμα ώστε να μπορεί να το κυνηγήσει άψογα. Τέλος, η κάτω μάσκα, η οποία λέγεται Moonsong, επιτρέπει στον Onyx Prime να παρακολουθήσει το ταξίδι ενός Spark. Νούμερο 9. Amalgamus Prime. Ο πλακατζής των 13 Prime, απρόβλεπτος και χαλαρός, ήταν ο πρώτος Cybertronian με τη δυνατότητα μεταμόρφωσης που του δόθηκε από το Transformation Cog, το οποίο έγινε η βάση για όλη τη ζωή των Transformers. Μάλιστα, μπορούσε να πάρει αμέσως σχεδόν οποιοδήποτε σχήμα μπορούσε να φανταστεί. Το ανεξάρτητο μυαλό και η περιέργεια του Amalgamus Prime σήμαιναν ότι σπάνια έμενε σε ένα μέρος για πολύ καιρό. Ο Amalgamus τελικά άφησε το Cybertron για άγνωστα μέρη, άφησε όμως πίσω του ρομπότ του αρχέτυπού του που είχαν μεγαλύτερες ικανότητες αλλαγής σχήματος και ονομάστηκαν Shifters. Νούμερο 10. Quintus Prime. Ένας ονειροπόλος και τηλεομανής που η ορμή του για να εκφράσει τις ιδέες του τον οδήγησε να γίνει επιστήμονας. Το τεχνούργημά του ήταν το Emberstone, το οποίο του έδωσε την ικανότητα να δημιουργεί ζωή. Οι Quintessons μάλιστα ήταν ανάμεσα στα δημιουργήματά του. Ο Quintus πιστεύει ότι η ζωή σε όλες τις μορφές της είναι το πιο σημαντικό πράγμα στο σύμπαν και ότι η ζωή πρέπει να ενθαρρύνεται, να αναπτύσσεται και να ευδοκιμεί με κάθε κόστος σε ολόκληρο το γαλαξία. Νούμερο 11. Leech Maximo. Ήταν ο άρχοντας της παραποίησης και το τεχνούργημά του ήταν τα Legion Darts, τα οποία περίχαν ισχυρές τοξίνες που είχαν σχεδιαστεί για να αδυνατούν τους εχθρούς του με διάφορους τρόπους μόλις εισέλθουν στο σώμα τους. Ήταν δεινός στη στρατηγική μαζί με τους Alpha Trion, Quintus Prime και Micronus Prime. Μετά την ήττα του Unicron επικεντρώθηκε στην εξόρυξη, την αποθήκευση και τη διήλυση του Energon. Νούμερο 12. The Fallen ή αλλιώς Megatronus Prime. Θεωρούσε τον εαυτό του πολεμιστή πρωταρχικά, αλλά οι σκοτεινές δυνάμεις του και η συγκρουσιακή του φύση σήμαιναν ότι σπάνια ήταν σε ειρήνη με τον εαυτό του. Σύναψε στενή φιλία με τη Solus Prime, η οποία τελικά άνθησε σε αμοιβαίο ρομάντζο, μάλιστα
του έφτιαξε και ένα από τα δυνατότερα όπλα στο Cybertron, το Requiem Blaster. Ύστερα από μια διαφωνία που είχαν και ενώ τα πνεύματα είχαν οξυνθεί, ο Megatronus πυροβόλησε τη Solus Prime χωρίς να σκεφτεί και τη σκότωσε. Λέγεται πως σκότωσε και τον Leech Maximo, αλλά ο Alpha Trion δεν μπόρεσε ποτέ να εξακριβώσει ποιος πάτησε τη σκανδάλη του Requiem Blaster. Ο Megatronus παρευρέθηκε στην κηδεία της Solus Prime μετανοημένος για τις πράξεις του και μετονόμασε τον εαυτό του σε Fallen. Αυτοεξορίστηκε στο διάστημα και δεν τον ξαναείδε κανείς από τότε. Μετά από πολλά χρόνια, ένας νεαρός μονομάχος εμπνεύστηκε από τις ιστορίες του Megatronus Prime και πήρε το όνομα Megatron, ο οποίος είναι ο σημερινός γνωστός αρχηγός των Decepticons. Νούμερο 13. Ο 13ος Prime. Ο 13ος Prime, ή πιο συνοπτικά ο 13, είναι ο τελευταίος από τους πρωτότυπους επικούς πολεμιστές του Cybertron. Το όνομά του, Optimus Prime. Ήταν ο μεσολαβητής και οραματιστής των Primes, αυτός που τους ένωσε, αυτός που πάντα θα σήκωνε το χέρι πρώτος για να τους χαιρετήσει. Όταν οι 13 Prime διαλύθηκαν από εσωτερική σύγκρουση, ο Optimus επέλεξε να ξαναγεννηθεί ως ένα συνηθισμένο Cybertronian μέσα από το πηγάδι των Allsparks, χάνοντας τη μνήμη του παρελθόντος του και ξαναγεννημένος πλέον έγινε γνωστός ως Orion Pax. Ο ίδιος όμως θα αναλάμβανε στο μέλλον το Matrix της ηγεσίας για να γίνει ξανά ο Optimus Prime. Ο Optimus Prime θυσιάστηκε για να σώσει το Cybertron, επανενώθηκε με τα αδέρφια του στο βασίλειο των Primes, όπου τον εκπαίδευσαν για μια αποστολή στη γη προκειμένου να νικήσει τον αδερφό του, τον Megatronus. Και αυτοί, παιδιά, ήταν επιγραμματικά οι ιστορίες των 13 Prime. Φυσικά υπάρχουν και άλλοι Primes από άλλα universes των Transformers, αλλά αυτή είναι μια άλλη ιστορία. Ποιος Prime σας αρέσει περισσότερο? Είχατε ακουστά ποτέ τις ιστορίες τους? Θα θέλατε να δείτε φιγούρες των 13 Prime? Για να ακούσω τις απόψεις σας στα σχόλια. Και όπως πάντα, μην ξεχάσετε να υποστηρίξετε το κανάλι κάνοντας μια εγγραφή και αφήνοντας ένα like στο βίντεο. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση να περνάτε καλά.